Οι περισσότεροι από εμάς που ζούμε στον πλανήτη θα ξαναγεννηθούμε. Γύρισα και είπα στη σύντροφό μου καθώς πίναμε τον καφέ μας σε ένα απομονωμένο μαγαζί. «Δεν θα ξανάρθω εδώ, δεν θέλω να ξαναγεννηθώ ξανά», μου απάντησε με έντονο τόνο. «Κοίτα, το παιχνίδι που παίζουμε είναι δύσκολο. Η ζωή είναι δύσκολη. Έχουμε περάσει όλοι πολλές καταστάσεις, αλλά όταν είμαστε στην άλλη πλευρά του πέπλου, ξεχνάμε τις δυσκολίες που περάσαμε και αποφασίζουμε να επιστρέψουμε για να έχουμε κι άλλες εμπειρίες. «Εγώ δεν θα ξανάρθω», μου απάντησε με έμφαση. «Ξέρεις κάτι?» απάντησα. «Όταν πεθαίνουμε, μαζί εξαφανίζεται και η προσωπικότητα. Αυτό που λέμε Γιώργος, Χρήστος, Τζένι, Μαρία, δεν υπάρχει μετά το θάνατο. Η προσωπικότητα εξαφανίζεται μαζί με το σώμα. Δημιουργείται με τη γέννηση και πεθαίνει με το θάνατο. Στην επόμενη ζωή σου ίσως ενσαρκωθείς άνδρας. Η Μαρία θα έχει εξαφανιστεί για πάντα. Δεν πρόκειται να ξαναυπάρξει ποτέ. Στο Θεό δεν αρέσουν οι επαναλήψεις. Όταν πεθάνουμε και οι δύο και πάμε στην άλλη πλευρά, θα βρεθούμε στο αστρικό πεδίο και αφού αποβάλουμε το συναισθηματικό μας σώμα, θα βρισκόμαστε στην πραγματικότητά μας. Η ενέργειά μας ενώνεται με τον ανώτερο εαυτό μας και ό,τι περάσαμε σαν Γιώργος, Χρήστος, Τζένι, Μαρία, μένει μια γλυκιά ανάμνηση στο ακασικό μας αρχείο. Έτσι δεν θα υπάρχεις για να αποφασίσεις αν ενσαρκωθείς ξανά ή όχι». Με έπιασε ένα σφίξιμο. Με τη σκέψη ότι θα εξαφανιστούμε μετά τον θάνατο, ότι δεν θα την ξανάβλεπα ποτέ και ότι εγώ δεν θα ξαναζούσα ποτέ σαν αυτή η προσωπικότητα, με έκανε να νιώσω παράξενα. Κατάλαβα τι έχουμε έρθει να κάνουμε στον πλανήτη. Έχουμε έρθει να τα βιώσουμε όλα. Γνώσεις έχουμε όταν είμαστε στην άλλη πλευρά του πέπλου. Βιώματα δεν έχουμε. «Εγώ δεν θα ξανάρθω», μου είπε με χαμόγελο. «Εσύ κάνε ό,τι θέλεις». Μείναμε λίγο σε σιωπή. Άρχισα να σκέφτομαι πόσο πολύπλοκα είναι τα πράγματα. Ο ανθρώπινος οργανισμός πόσο τέλειος είναι. Είναι το σπίτι που κατοικούμε, το μέσο μέσα από το οποίο βιώνει η οντότητά μας, η αληθινή μας ύπαρξη, διάφορες εμπειρίες. Είχα διαβάσει πολλά πράγματα, αλλά είχα καταλάβει και μόνος μου πολλά. Γνώριζα ότι το μυαλό είναι ένας τέλειος ηλεκτρονικός υπολογιστής, αλλά αποτελείται από ύλη. Δεν παράγει πνεύμα γιατί είναι ύλη. Το μυαλό εργάζεται ηλεκτρομαγνητικά. Κρατάει αρχεία από διάφορα βιώματά μας, έχει μνήμη, συνδυάζει διάφορες σκέψεις, μόνο που δεν παράγει πνεύμα, δεν παράγει σκέψεις, γιατί απλούστατα είναι ύλη. Όλες οι σκέψεις και οι εφευρέσεις προέρχονται από ένα πεδίο, το οποίο ονομάζουν το πεδίο των ιδεών ή ο θεϊκός νους. Γι' αυτό έχουμε το νοητικό σώμα, σκέφτηκα. Εκεί υπάρχουν όλα, όλες οι σκέψεις, όλες οι εφευρέσεις, όλες οι ιδέες, όλα όσα μπορούμε να φανταστούμε ή να ονειρευτούμε. Όταν μείνουμε εστιασμένοι σε κάτι, θα έχουμε μια συγκεκριμένη δόνηση και θα τραβήξουμε την κατάλληλη απάντηση, λύση σε κάτι ή σκέψη. Εμείς επιλέγουμε τις σκέψεις και όχι η σκέψη εμάς, αλλά όλες υπάρχουν σε αυτό το νοητικό πεδίο, τον θεϊκό νου. Ωραία, σκέφτηκα. Δεν παράγουμε εμείς τις σκέψεις γιατί είμαστε ύλη. Έχουμε πολύπλοκα όργανα, αλλά και αυτά είναι από ύλη. Και με τα συναισθήματα τι γίνεται?
Κατά τον ίδιο τρόπο σκέφτηκα. Δεν είναι δικά μας. Τα έλκουμε από το συναισθηματικό πεδίο. Έχουμε 13 αιθερικά σώματα, ένα από αυτά είναι το συναισθηματικό σώμα. Έλαντε, πως δεν το σκέφτηκα. Και τα συναισθήματα είναι άειλα. Όταν συμβεί ένα γεγονός και αποφασίζω να θυμώσω, έλκω και το συναίσθημα του θυμού από αυτό το πεδίο. Όλες τις φορές που θυμώνουμε για κάτι, τελικά είναι δική μας απόφαση. Είναι η ελεύθερη βούλησή μας. Τι να πει κανείς για τα ενεργειακά κέντρα που έχουμε, τα τσάκρα. Από αυτά ρέει η ενέργεια και μέσω των μεσημβρινών, που είναι τα κανάλια, μεταφέρεται σε όλο το σώμα. Το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο που έχουμε μας βοηθάει να είμαστε γειωμένοι και συνδεδεμένοι με τη γη, αλλά και με το σύμπαν. Αυτή η συνεχής ροή ενέργειας μας βοηθάει να κινούμαστε, να ζούμε στην ουσία. Τα ενεργειακά κέντρα είναι 12, από τα οποία τα 5 είναι έξω από το σώμα. Και μάλιστα το ένα λένε είναι στον πνευματικό κόσμο. Τώρα κατάλαβα όταν οι δάσκαλοι λένε γνωρίζουμε ποιοι είστε και πού είστε, ότι δηλαδή είμαστε ενσαρκωμένοι στη γη. Τα ενεργειακά κέντρα θα χρειαστεί να ενωθούν με τις 12 σπήρες του DNA μας και έτσι θα εξελιχθεί το σώμα μας. Με το φωτεινό σώμα μας τότε θα μπορούμε να βρισκόμαστε όπου θέλουμε στο σύμπαν άμεσα. Τώρα κατάλαβα ότι τα ενεργειακά κέντρα μας και το DNA μας έχουν την αρχή στον πνευματικό κόσμο, στην εστία, στον ανώτερο εαυτό. Μάλλον γι' αυτό οι πληροφορίες έλεγαν ποτέ δεν φύγαμε από την εστία. Το DNA είναι και αυτό πολύπλοκο, σαν υπολογιστής. Περιέχει σετ οδηγιών, δηλαδή τα χαρακτηριστικά που θα έχουμε, το ακασικό μας αρχείο, δηλαδή όλες τις προηγούμενες ζωές μας, και την ενέργεια του κάρμα που θα πρέπει να ισορροπήσουμε. Τα θέματα και τις προκλήσεις που έχουμε να φέρουμε εις πέρας και τα μαθήματα που έχουμε να δώσουμε και να πάρουμε από τους ανθρώπους που έχουμε σχεδιάσει και έχουμε συμβόλαιο μαζί τους να συναντήσουμε. Τα παιδιά που έχουμε μαζί τους συμφωνήσει να τα φέρουμε στον κόσμο. Τη στιγμή που θα γεννηθούμε επιδρά πάνω μας εκείνη τη στιγμή ένα ζώδιο, δηλαδή αστερισμός, και οι πλανήτες εντυπώνουν μαγνητικά στα κύτταρά μας διάφορα χαρακτηριστικά. Αν δεν υπήρχε αυτό θα ήμασταν όλοι πανομοιότυποι. Γι' αυτό είμαστε όλοι τόσο διαφορετικοί. Εν τω μεταξύ, οι διδασκαλίες λένε ότι πριν εντσαρκωθούμε μας βάζουν εμφυτεύματα και εντυπώματα που περιορίζουν την ψυχή να μην έχει ενεργό ρόλο. Δεν θυμάται ποια είναι, από πού προέρχεται και νομίζει ότι είναι το σώμα. Δηλαδή, είμαστε η ψυχή μέσα σε μια τέλεια βιολογική μηχανή και που γίναμε η προσωπικότητα που είμαστε και μας έδωσαν και όνομα. Μια χαρά μας βλέπω. Ξαφνικά η ματιά μου έπεσε στο τραπέζι μπροστά μου. Τι διαφέρω από αυτό το τραπέζι, σκέφτηκα. Το τραπέζι είναι ύλη, αλλά και εγώ αποτελούμε από ύλη. Βέβαια εγώ έχω πολύπλοκα όργανα και διάφορα πεδία που μου δίνουν την ψευδαίσθηση ότι υπάρχω. Στην πραγματικότητα δεν υπάρχω. Στην πραγματικότητα δεν υπάρχει τίποτα. Όλα είναι ψευδαίσθηση, όλα είναι ύλη. Άτομα μόρια που μετά διαλύονται και δεν μένει τίποτα. Το μόνο αληθινό είναι το μέρος αυτό της ψυχής μας που όταν τελειώσουμε γεμάτο εμπειρίες και βιώματα θα ενωθεί με τον ανώτερό μας εαυτό και τα βιώματα και οι εμπειρίες θα γίνουν βιώματα και εμπειρίες της αληθινής ύπαρξής μας. Και επειδή η ύπαρξή μας είναι μέρος του όλου και όλα είναι συνδεδεμένα, όλα είναι ένα,
θα γίνουν βιώματα και εμπειρίες του ότι υπάρχει, της μοναδικής πηγής αγάπης. Έτσι ο Θεός βιώνει τον εαυτό Του. «Τι έγινε, δεν μιλάς?» Γύρισε και με κοίταξε στα μάτια η σύντροφός μου. «Να σου πω κάτι που μου ήρθε στο νου. Στην πραγματικότητα δεν υπάρχουμε. Όλα είναι ψευδαίσθηση. Δεν ξέρω για σένα, αλλά εγώ υπάρχω», μου απάντησε. Ένιωσα αγάπη εκείνη τη στιγμή. Το πιο ωραίο συναίσθημα που μπορεί να βιώσει κανείς. Άραγε θα το νιώσει αυτό όλη η ανθρωπότητα, ο ένας για τον άλλον. Όταν είμαστε στην άλλη πλευρά του πέπλου, είμαστε αγάπη. Μήπως αυτό ήρθαμε να βιώσουμε και εδώ? Να γίνουμε αυτό που δεν είμαστε και μετά να βιώσουμε την ύπαρξή μας? Τι λες, πάμε να κοιμηθούμε? Και δεν πάμε. Γνωρίζω όταν κοιμόμαστε και το σώμα ξεκουράζεται ότι η ψυχή βγαίνει και πηγαίνει σε άλλα επίπεδα. Πηγαίνει σε άλλες πραγματικότητες. Όταν ξυπνάμε, η ψυχή σαν πνεύμα που είναι ακαριέα επιστρέφει μέσα στο σώμα και στην ουσία βρισκόμαστε στην ψευδαίσθηση. Είμαστε σε ονειρική κατάσταση. Εμείς πιστεύουμε αυτή τη ζωή σαν πραγματική και την πραγματική σαν ονειρική. Τα έχουμε ανάποδα. Βλέπω τώρα τελευταία σου αρέσει πολύ ο ύπνος. Ναι, γιατί όταν κοιμόμαστε επιστρέφουμε στην πραγματικότητά μας, έστω και για λίγο, απάντησα.